αλυτρωτισμό, δήλωσε χαρακτηριστικά ο κ. Προκόπης Παυλόπουλος. Ο Μάθιου Νίμιτς τώρα, σε νέες του δηλώσεις στη Σκοπιανή τηλεόραση, αφήνει να εννοηθεί ότι προκρίνει την επίτευξη συμφωνίας σε διαφορετικές φάσεις. Αυστηρό μήνυμα Παυλόπουλου στα Σκόπια για τον αλυτρωτισμό. Αν δεν αλλάξετε όνομα και σύνταγμα, μην ελπίζετε σε ένταξη στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το όνομα θα λυθεί με τρόπο που αποκλείει κάθε είδους αλυτρωτισμό. Γιατί το σημερινό όνομα που έχει επιλέξει αυτή η χώρα και δει σε συνταγματικό επίπεδο αποπνέει αλυτρωτισμό καθαρά. Αυτό είναι γνωστό της πάση. Αλλιώς, αν δεν απέπνεε αλυτρωτισμό, θα την είχαν αφήσει να μπει και στους διεθνείς οργανισμούς έτσι. Πρέπει να επιλέξει. Θέλει αυτή την πορεία. Αν τη θέλει, οφείλει να κάνει τις απαραίτητες αλλαγές σε όλη την ένωμη τάξη της, αρχής γενομένης από το Σύνταγμά της, όπου θα υπάρξει αλλαγή του ονόματός της και βεβαίως θα συνοδεύεται αυτή η αλλαγή και από την ύπαρξη εγγυήσεων που αποκλείουν τον αλυτρωτισμό και σε ό,τι αφορά τα σύνορα και σε ό,τι αφορά την εθνότητα και σε ό,τι αφορά τη γλώσσα. Οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Και εμείς είμαστε καλοί φίλοι. Αλλά ξέρουμε να υπολογίζουμε στους καλούς λογαριασμούς. Ο αλυτρωτισμός προκαλεί τις ανησυχίες της Ελλάδας, δηλώνει στη Σκοπιανή τηλεόραση ο Μάθιου Νίμιτς, αναφερόμενος στο αίτημα της Αθήνας για αλλαγή του συντάγματος των Σκοπίων. They raised the question whether that's legally needed in order to implement commitments that might be made. You know, this issue of irredentism is a serious issue, and it's something that preoccupies your southern neighbor. Incidents that give neighbors a feeling that some groups have aspirations. This is an issue that's of concern. It was raised with me by the government, raised with me by the opposition, and one sees it in the attitude of people. Το επόμενο διάστημα θα είναι κρίσιμο, τονίζει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ενώ σχολιάζει τις δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών της ΦΥΡΟΜ περί μακεδονικής ταυτότητας. Υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας. Οι επόμενοι 2-2,5 μήνες θα είναι εξαιρετικά κρίσιμα σε σχέση με τις δηλώσεις του κ. Δημητρόπουλου. Όταν βρισκόμαστε στη φάση μιας διαπραγμάτευσης εξαιρετικά δύσκολης, καλό είναι να κρατάμε χαμηλούς τόνους για να μην δημιουργούμε επιπρόσθετα εμπόδια. Με τις δηλώσεις του ο διαμεσολαβητής του ΟΗΕ επιβεβαιώνει πως προκρίνει η όποια συμφωνία να προχωρήσει σε διαφορετικές φάσεις. Not everything can be done instantaneously. Sometimes it's a good idea to have a transition period. I think Einstein once said that the reason for having time is that not everything can be done instantaneously. So that's the reason for some type of transitions. Την ίδια ώρα, την οργή του Υπουργείου Εξωτερικών προκαλεί δήλωση του Επίτροπου Διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο γερμανικό περιοδικό Spiegel. Ο Johannes Hahn, μιλώντας για την πρόταση ενταξιακών διαπραγματεύσεων, αναφέρεται στη ΦΥΡΟΜ με τον όρο Μακεδονία. Καλούμε τον Επίτροπο Hahn να σέβεται τη διεθνή νομιμότητα και να μην παραβιάζει μεταξύ άλλων τις αποφάσεις και τις δεσμεύσεις της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ιδιαίτερα σε μια κρίσιμη συγκυρία όπως η σημερινή, όπου σχετικές διαπραγματεύσεις είναι σε εξέλιξη. Τα επαναλαμβανόμενα εκ μέρους του ατοπήματα δεν συμβάλλουν στην επίτευξη προόδου στις διαπραγματεύσεις για το ονοματολογικό. Δεν συνάδουν δε με τον επικοδομητικό ρόλο που οφείλουν να έχουν τα μέλη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Τώρα, κυρίες και κύριοι, λίγο μετά το συλλαλητήριο έντασης